Ήρθαμε στα Jumbo και σήμερα θα σου επιτρέψω να πάρεις τι? Ό,τι θέλω, χωρίς να μου πεις κανένα, όχι. 25 ευρώ, ό,τι θέλω. Για να δούμε. Πάρε καροτσάκι. Πάμε. Προχώρα. Από πού θα ξεκινήσεις? Από κάτω. Τι θες να δεις? Τώρα θέλω να πάρω κάτι τσιμπίδι. Τσιμπίδια, τι τσιμπίδια? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αφού έχεις. Ωραίο είναι, πάρ' το. 1,5 euro. Έχω 20 ευρώ. Μπράβο, σωστά. Και ήρθαμε στον κάτω όροφο. Και θα πάρεις τι? Και μπορεί να πάρω να κάνω slime και μπορεί και κάτι άλλο. Ωραία, για πάμε να δούμε. Από εδώ θες κάτι? Αυτό σου είπα για τα μικρά, έχουν φύγει αυτά που ήθελα. Σκουίσει έξω από το κουτί και θα έλεγα. Αυτά είναι. Μαμά, Έλα. είναι αυτά εδώ από τα σκουίσει αυτά εδώ. Μπορεί. Πολύ πιθανόν. Πόσο θέλω. 5,59 αυτό δεν το παίρνω. Έλα. Και παιδιά δεν ήθελα κάτι από αυτό το βάγκο, πάμε αλλού. Αυτό έχω. 3,5 ευρώ. Ναι. Ναι, φυσικά. Ωραία, παίρνω να βρω λίγο το χρώμα που θέλω. Αυτό θα βρω. Ωραία, 1,5 ευρώ πριν και 3,5 τώρα σου έχουν μείνει 20 ευρώ ακόμα. Αυτά είναι και τα slides. Για να βρω το χρώμα που θέλω. 5,59 είναι και πολύ μεγάλο, εντάξει θα το πάρω. 6 ευρώ. Τι 59, 99. Θα πάρω αυτό που έχω στο χέρι. Τι είναι αυτό, για να δω. Ωραία. Τώρα πάμε να πούμε όχι slime, αλλά Ακόμα 14 ευρώ τι θα πάρεις? θα πάρω τώρα μέχρι να τελειώσουν τα λεπτά ή ακριβά Ναι. ή φθηνά. Εδώ τώρα έχει φθηνά. Και τώρα παιδιά θα πάρω μια βεντάλια γιατί η άλλη μου βεντάλια είναι σπασμένη. Τι μου λες? Ωραία, διάλεξε μία. Αλλά δεν θέλω τέτοιες. Θα πάρω τώρα αυτή. Αυτή? Ναι, σίγουρα. Ωραία. Α, αυτή τι είναι. Καρπούζι. Θα πάρω αυτήν εδώ, μου αρέσει πιο πολύ. Ωραία, ωραία. Πάμε. Τι θα πάρεις? Μου δεν χάνεις τα λεφτά μου, όλοι πάνε από τα δικά σου. Τώρα παιδιά θα πάρω κάτι από εδώ σίγουρα. Έχεις ακόμα 12 ευρουλάκια. Έχω και τέτοιο. Τέτοιο δεν έχω. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι... Για τα χείλη και τα μάγουλα. Ναι, να πάρω ένα. Πάρε. Όλα το ίδιο. Θα πάρω αυτό. Ωραία, μείον 2 ευρώ, έχεις 10 ευρώ ακόμα. Άμα ήταν Πάσχα θα έπαιρνα αυτό για να έκανα πλάκα. Κάτι που να κάνει. Για να δούμε τι άλλο θα πάρει. Παιδιά βρήκα αυτό εδώ που κάνει 1 ευρώ. Θα πάρω αυτό. Σου έχουν μείνει 9 ευρώ. Ωραία, εντάξει. Τι να πάρω. Τα έχεις όλα, γι' αυτό δεν ξέρεις τι να πάρεις. Θέλω να πάρω αυτό για να κάνω σκονάκι στο σχολείο. Τι λες? Να κάνεις πουσκονάκι. Στις πουπέτες. Όχι, δεν θέλω. Εγώ νόμιζα ότι ήταν... Ωραία. Ωραία.
πάλι, κάνε το πάλι. Δεν έχει πάλι. Έλα. Τι είναι αυτό? Τώρα θα πάρω αυτό εδώ. Είναι αυτά που το... Απλά το ακουμπάς, δεν το πας μπροστά, Ναι. απλά το κάνεις μία έτσι και πάει μόνο του μπροστά. Και μπορεί να το κάνεις και έτσι. Ωραία, εντάξει. Ξανά, κάνε αυτό εδώ. Πάρε ποιο Έτσι θες. πάει μπροστά. Οκ. Θα πάρω αυτό εδώ. Έχει Ωραία. χρώμα. Όχι, και αυτό μου αρέσει. Οκ. 8 ευρουλάκια ακόμα. Πάρω αυτόν για τον Αλέξανδρο, για τον αδερφό μου. Θα πάρει για τον αδερφό σου. Ναι. Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ, ξέρω εγώ. Το τροπάκι. Α, ξέρω τι θα πάρω για τον αδερφό μου, ελάτε να Τι δείτε. καλή που είσαι, για πάμε. Ωραία, ήρθα να δεις αυτό που θα πάρω. Τι θα πάρει για τον αδελφό σου? Κάτι αστείο. Θα Μπάλγαρ πάρω χαρία. εδώ για τον αδερφό μου, παρόλο που είναι 13 χρονών. Θέλω να το κάνω αστείο για αυτό. Μήπως να του πάρεις καλύτερα ένα μυστηράκι? Ναι, εντάξει, πάμε για ένα μυστηράκι. Θέλω να το πάρω. Τι Άλεξη? Τι θα πάρει για τον Αλέξανδρο? Αυτό εδώ. Ανεμιστηράκι Θα ωραίο. πάρω και για μένα ένα μυστηράκι και να έχεις και εσύ το δικό σου. Να μην το μοιραζόμαστε γιατί το χρειάζομαι. Αν το χρειάζεσαι, εντάξει. Εντάξει, ωραία. Πού το καροτσάκι? Το βγάζει σίγουρα πάρα πολύ. Αλλά θέλει λίγο στην αρχή να το κάνεις έτσι. Wow. Τι είναι αυτά? Είναι ένα κραγιόν, αλλά γυαλίζει το τέτοιο, δεν είναι ακριβώς κραγιόν. Έχω ξεχάσει τη λέξη. Φουγγαράκι. Σφουγγαράκι, να το κάνεις τι το σφουγγαράκι. Δεν μπορούμε τα πινέλα κάθε μέρα. Φουγγάρι. Δεν έχει σφουγγαράκια. Θα πάρω από αλλού. Μια άλλη μέρα. Εντάξει. Σε βίντεο. Έχεις ακόμα 2 ευρώ που θες να πάρεις ή τίποτα? Αφού δεν βρίσκεις κάτι. Πόσα κάνει εκεί που πήρα? 50 λεπτά. 50 λεπτά. Ναι. Θα πάρεις κις. Θα πάρω kiss με τα λεφτά που μου δίνεις εσύ από τα 25 ευρώ. Εντάξει, πάμε. Την kiss. Let's go. Κανονικά όχι, ξέρω τι θα πάρω. Πάμε. Ελάτε να δείτε. 49 το πέτυχα, μπορώ να πάρω αυτό εδώ. Κορδέλα. Ναι, και εκεί το γυαλίζει. Και νομίζω έχει και φως, Wow. Οκ. βράδυ. Εντάξει, έλα πάρ' το. Τελείωσες? Πόσο κάνει? Α, ναι, 2,49, τελείωσε. Τέλος, πάμε ταμείο. Και θα περιμένετε τώρα να πάω σπίτι μου για να κάνω unboxing. Wow. Πλαστική μπάλα, αλλά δεν μου μένουν λεφτά. Ποια μπάλα, για να δω. Αυτή Αυτό είναι εδώ. Μαγικό πακ με χρώματα. Άντε καλά, πάρ' το. Τελευταίο, έτσι. Ναι, εντάξει, δεν τίποτα άλλο, εντάξει. Παραδέχομαι. Θα σου πω. Δεν πάει να φέρεις και μία κις για τη μάμη. Όχι. Έλα, πήγαινε. Δεν θέλω, καλά. Δεν σκότωσα, αλλά. Μείναμε εντός προϋπολογισμού. Ξεφύγαμε μόνο 2 ευρώ και 15 λεπτάκια. Τι? Μας θα την απολαύσουμε στο αυτοκίνητο. Φιλάκια!